Δυστυχώς, αντί από αυτά που περιμέναμε, αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουμε πολέμους γύρω-γύρω την περιοχή μας. Ουκρανία, Γάζα, Λίβανος, Σουδάν, Αιθιοπία, Ερυθρέα, όλο το Σαχέλ κατατρέχεται από την τρομοκρατία, ανεξέλεγκτες μεταναστευτικές κινήσεις, μια κατάσταση η οποία δημιουργεί ένα απολύτως ευμετάβλητο περιβάλλον στην περιοχή μας. Το ερώτημα λοιπόν για την πατρίδα μας, για το πολιτικό της σύστημα, για την κοινωνία, είναι πώς αντιμετωπίζουμε αυτή την κατάσταση. Θεωρούμε όλοι, νομίζω όλοι, κυριολεκτικά όλοι, ότι οι ένοπλες δυνάμεις της πατρίδας μας είναι ο κύριος πάροχος ασφάλειας για τη χώρα, για την ύπαρξή της. Άρα πρέπει να υπάρχουν και πρέπει να είναι ισχυρές για να απαντήσουν στα σενάρια απειλής τα οποία θα μπορούσε κανείς να σκεφτεί για την πατρίδα μας. Εμείς δεν θα κληθούμε να αντιμετωπίσουμε ως δυνητικό αντίπαλο βεβαίως τις ΗΠΑ. Όμως γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά από πού εκπηγάζουν οι πιθανές απειλές για μας. Ο ρόλος λοιπόν, ο συνταγματικός ρόλος των ενόπλων δυνάμεων είναι να μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτές τις απειλές. Και η δική μας υποχρέωση αυτής της γενιάς, που σήμερα είναι η διοικούσα στη χώρα, είναι να μεταρρυθμίσει τις ενόπλες δυνάμεις του 20ου αιώνα, ώστε να μπορέσουν να ανταποκριθούν σε αυτές τις απειλές. Διότι οι απειλές που αντιμετωπίζουμε σήμερα δεν είναι με κανένα τρόπο όμοιες με τις απειλές που αντιμετωπίζαμε τον προηγούμενο αιώνα. Και αυτό χρειάζεται και απόφαση και γενναιότητα και καθαρή ματιά και λήψη πολιτικού κόστους. Όσον αφορά το πολεμικό ναυτικό, ξέρετε τα προγράμματα από τις μεγάλες πλατφόρμες. Οι 3 συν 1, τη μία διαπραγματευόμαστε τώρα, Μπελαρά, πλοία τελείως άλλης κλάσης από αυτά που ήδη έχουμε στο πολεμικό ναυτικό. Οι αξιωματικοί του ναυτικού ξέρουν καλά γιατί μιλάω. Οι 3 επόμενες Μπελαρά, όχι η πρώτη, έχουμε ζητήσει να φέρουν δυνατότητες στρατηγικών όπλων. Τι εννοώ στρατηγικό όπλα? Εννοώ πυράβλους τύπου Κρούζ, οι οποίοι να μπορούν να επιφέρουν στρατηγικό πλήγμα. Θα εξηγήσω μετά γιατί αυτό θεωρώ ότι είναι μια σημαντική ποιοτική αλλαγή. Το ίδιο αυτό θα ζητηθεί και από την επόμενη γενιά των υποβρυχίων, για τα οποία έχει αρχίσει η συζήτηση, αλλά μη σας ωρεοποιώ την κατάσταση, θα πραγματοποιηθεί σε βάσος 12ετίας. Αυτός είναι ο χρόνος παράδοσης ενός υποβρυχίου σήμερα. Εκτός από αυτά, κάνουμε πολύ μεγάλες προσπάθειες για τον εξυγχρονισμό των υπαρχόντων σκαφών του στόλου. Είτε τον ΜΕΚΟ, είτε όσων άλλων σκαφών κρατήσουμε σε λειτουργία. Αλλά θέλω επίσης και σε αυτό να σας είμαι σαφής. Έννοια έχει ένα ναυτικό όταν είναι σύγχρονο και μπορεί να λειτουργήσει. Όχι όταν μετράμε πλώρες στον ναύσταθμο της Σαλαμίνας. Το να διατηρεί με κόστος το ναυτικό, με κόστος, σε πληρώματα, σε ανθρώπινους πόρους, σε επισκευές οι οποίες δεν καταλήγουν σε αξιόμαχο αποτέλεσμα. Πλοία τα οποία δεν μπορούν να προσφέρουν και απλώς καταγράφονται ως θεωρητικά στοιχεία ενός μη υπαρκτού εν τη πράξη στόλου, δεν βγάζει κανένα νόημα. Μπορούμε, εξοικονομώντας πόρους, να επενδύσουμε σε νέα συστήματα και σε νέες πλατφόρμες και να κάνουμε τη δουλειά μας. Φεύγω από το ναυτικό για να πω κάτι άλλο, το οποίο σε μένα είναι προφανές, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ήταν και στο ελληνικό σύστημα προφανές. Η χώρα λοιπόν, για να μην σας πολυλογώ, έχει αλλάξει δόγμα. Η χώρα θα δημιουργήσει έναν πλήρη αντιεροπορικό θόλο, ο οποίος θα καλύπτει την ελληνική επικράτεια σε διάφορα επίπεδα, δεν χρειάζεται και δεν μπορώ να μπω σε λεπτομέρειες, άλλωστε θα παρουσιαστούν στην Επιτροπή της Βουλής στις 14 του μηνός και στο ΚΙΣΕΑ στις 5 Δεκεμβρίου, αλλά θα καλύψει τη χώρα με κινητές μονάδες, χρησιμοποιώντας ως αβαντάζ αυτό που θεωρείται καταρχήν ως δισαβαντάζ. Τις 2.500 νησιά που έχουμε εκτός από τον υπηρετικό χώρο. Και επίσης, με τον ίδιο τρόπο θα δημιουργήσουμε τη δυνατότητα αποτροπής στο Αιγαίο. Με δυνάμεις, με πυράβλους από την ξηρά. Το ισχυρό ναυτικό δεν σημαίνει ότι πρέπει να ασκήσει
μόνον αυτό το ρόλο. Ή να μην υπάρχουν οι δυνάμεις από την ξηρά που μπορούν να διασφαλίσουν την αποτροπή μας σε αυτό το χώρο. Χρειάζεται να ανοίξουμε μια ολόκληρη γκάμα για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα στοιχεία της απειλής που βρίσκονται γύρω μας. Και πιστεύουμε ότι θα τα καταφέρουμε. Έχουμε απόλυτη πίστη ότι θα τα καταφέρουμε, διότι απλώς έχουμε την πρώτη ύλη. Ποια είναι η πρώτη ύλη? Το εξαιρετικό ανθρώπινο κεφάλαιο. Εδώ είναι καθαρά θέμα μυαλού. Δεν σας κρύβω ότι το ΕΛΚΑΚ αυτή τη στιγμή τρέχει 166 ερευνητικά προγράμματα. Το 1 τρίτο είναι δικό μας, το 1 τρίτο είναι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το τρέχουμε μαζί, και το 1 τρίτο είναι του ΝΑΤΟ που το τρέχουμε μαζί. Και έχουμε τεράστιες ελπίδες για αυτό το μέλλον. Δημιουργούμε λοιπόν τον ψηφιακό στρατιώτη του 21ου αιώνα, ο οποίος χρειάζεται μια τελείως διαφορετική στολή, τελείως διαφορετικούς αισθητήρες και τελείως διαφορετικό σύστημα επικοινωνίας. Αυτό είναι ένα από τα πράγματα που το ΕΛΚΑΚ καλείται να τρέξει. Για να έχετε μια τάξη μεγέθους, για αυτό το πράγμα υπάρχει χρηματοδότηση 200 εκατομμυρίων. Όχι για το πρωτότυπο, για να μπορέσει να καλύψει την ανάγκη. Πάμε να δημιουργήσουμε λοιπόν έναν τελείως διαφορετικό στρατό. Στο σύνολό του μηχανοκίνητο, θυμάστε την εικόνα που τραβούσαν τα φορτηγά, τα κανόνια? Δεν θα το ξαναδείτε αυτό. Τα κανόνια είναι όλα αυτοκινούμενα. Εγώ όταν ήμουνα στη ΣΕΑΠ, στο τέλος κατέληγες με μια πορεία 40 χιλιόμετρων με 25 κιλά στην πλάτη. Δεν έχει έννοια πια αυτό. Όλο το πεζικό είναι και πρέπει να είναι μηχανοκίνητο. Και επίσης, είναι δυνατόν να υπάρξει μονάδα η οποία δεν έχει drones? Πώς θα δεις? Η παλιά εικόνα βλέπω και πυροглώ δεν υφίσταται πλέον. Το μέλλον είναι στην καμπύλη τροχιά. Δεν βλέπεις το στόχο. Το στόχο πρέπει να τον δει το drone και να μεταφέρει τα δεδομένα σε έξυπνο βλήμα, το οποίο θα πάει επίσης να τον αναζητήσει. Είναι μια άλλη τάξη πραγμάτων από εκεί που βρισκόμαστε. Από την αρχή της ιστορίας μας, πάντοτε από τους πόλεις κράτη, η Ελλάδα μαχόταν με το στρατό των πολιτών. Ποιος ήταν πολίτης? Πολίτης και δικαίωμα ψήφου στην Εθνική Δημοκρατία είχε αυτός που μπορούσε να φέρει όπλα και να την υπερασπίσει. Και μάλιστα, αν θυμάστε, στην παράταξη η ασπίδα, με την ασπίδα δεν προστατεύεις τον εαυτό σου. Προστατεύεις το διπλανό σου. Εσένα σε προστατεύει ο επόμενος. Η λογική λοιπόν του στρατού, ο οποίος αποτελείται από πολίτες, είναι απαραίτητος. Μάλιστα βασισμένος και μια απλή λογική. Η δυνητική μας απειλή έχει πληθυσμιακή αναλογία 1/10, στο ΑΕΠ 1/5, και επίσης εμείς έχουμε να υπερασπίσουμε 3.000 νησιά και μια ακτογραμμή περίπου στο μέγεθος της ακτογραμμής της Αφρικής. Δεν μπορούμε χωρίς στρατό πολιτών. Δεν έχουμε τη δυνατότητα να πληρώσουμε επαγγελματικό στρατό για να μπορέσουμε να τα υπερασπίσουμε αυτά. Αλλά τι στρατό πολιτών? Όχι αυτό που έχουμε σήμερα. Υπηρετεί τώρα ο γιος μου. Δεν είναι αυτό που περιμένουμε. Θα δημιουργήσουμε λοιπόν μια νέα θητεία με σκληρή εκπαίδευση και επίσης με δυνατότητα να δίνουμε πιστοποίησεις επαγγελματικών προσόντων που μας υποδεικνύει η αγορά, ώστε να είναι χρήσιμοι στις ένοπλες δυνάμεις, αλλά και χρήσιμοι μόλις φύγουν από τις ένοπλες δυνάμεις. Αυτό το χαμένος καιρός στο στρατό να ξεχαστεί. Να είναι υπηρεσία στην πατρίδα και υπηρεσία στην εθνική οικονομία μετά. Αν αυτά τα ακολουθήσουμε, ελπίζω και πιστεύω ότι το 2030 θα έχουμε, εδώ θα επαναλάβω κάτι που είπε ο Πρωθυπουργός, τις ισχυρότερες ένοπλες δυνάμεις που η πατρίδα είχε στην ιστορία της. Και άρα θα παρέχουμε στον Έλληνα πολίτη και στην ελληνική κοινωνία το αγαθό της ασφάλειας στο υψηλότατο επίπεδο. Σας ευχαριστώ θερμά.